Ματίνα μου, καλησπέρα. Καλησπέρα, Παντελή. Θα ήθελα να μου πεις πώς αισθάνεσαι τώρα που ανέλαβες πρόεδρος του ΔΣ στις Ρόταρι Ηλιούπολης και τι σημαίνει για σένα αυτό? Αρχικά να σου πω ότι είμαι πάρα πολύ χαρούμενη που αναλαμβάνω αυτό το ρόλο. Χαίρομαι που τα άτομα που είναι μαζί μου με εμπιστεύτηκαν και με ψήφισαν για να βρεθώ σε αυτή τη θέση. Το μόνο που μπορώ να πω είναι ότι θα υποσχεθώ ότι θα προσπαθήσω να κάνω ό,τι καλύτερο για να μεγαλώσω τον Όμιλο από κάθε άποψη. Είτε από άποψη μελών, είτε από άποψη δράσεων, ούτως ώστε να μπορούμε να προσφέρουμε περισσότερα πράγματα σε όσους έχουν ανάγκη. Το νέο ΔΣ έχει στο μυαλό του, έχει ήδη κανονίσει ίσως κάποιες δράσεις εδώ στην Ηλιούπολη και όχι μόνο? Η αλήθεια είναι πως ήδη έχουμε σκεφτεί, προγραμματίσει κάποιες δράσεις που θα γίνουν μέσα στην επόμενη ροταριανή χρονιά. Κάποιες έχουν ήδη δρομολογηθεί, κάποιες είναι στο στάδιο της επεξεργασίας ακόμα. Το μόνο που θα πω είναι ότι και φέτος θα γίνει το μπαζάρ βιβλίου που γίνεται κάθε χρόνο, που έχει γίνει πια θεσμός. Θα είναι η πρώτη δράση με την οποία θα ξεκινήσουμε το επόμενο ροταριανό έτος, αλλά έχουν δρομολογηθεί και κάποιες άλλες δράσεις. Έχουν οργανωθεί λοιπόν δράσεις οι οποίες θα βοηθήσουν να συγκεντρώσουμε περισσότερα πράγματα για ανθρώπους που έχουν μεγάλη ανάγκη. Άρα λοιπόν από σας περιμένουμε αρκετές δράσεις από ό,τι καταλαβαίνω. Θα μας έχετε, πιστεύω, ενήμερους. Πάντα βγαίνουν δελτία τύπου από τον Όμιλο, πάντα σε όλους τους φορείς πηγαίνουν mail που ενημερώνουν για τις δράσεις μας, ειδικά για τις μεγάλες δράσεις, και σαφέστατα θα σας θέλαμε κοντά μας. Θα σας πω ότι πιθανότατα κάπου πριν τα Χριστούγεννα θα γίνει μια πολύ μεγάλη δράση του Ομίλου, όπου θα σας θέλαμε κοντά μας, θα έχετε ενημέρωση σχετικά. Είναι κάτι το οποίο έχω αναλάβει εγώ προσωπικά. Θέλει βέβαια πάρα πολύ οργάνωση και στήριξη φυσικά και από τα κανάλια, από τα site, από οποιονδήποτε φορέα του Δήμου, για να μπορέσει να γίνει γνωστό, γιατί νομίζω θα είναι ένα πολύ σημαντικό γεγονός και για την πόλη μας. Δεν θα πω περισσότερα τώρα. Όταν θα έχει προγραμματιστεί πλήρως, θα ενημερωθείτε όλοι. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, Ματίνα. Ευχόμαστε πολύ καλή θητεία. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Εγώ να ευχηθώ καλό καλοκαίρι σε όλους, να περάσουμε καλά, να ξεκουραστούμε, να ανακτήσουμε δυνάμεις για να μπορέσουμε από Σεπτέμβρη με το καλό όλοι να προσφέρουμε, να δώσουμε, να κάνουμε πράγματα, ο καθένας από την πλευρά του, με το ρόλο του, για το καλό το δικό μας και των συμπολιτών μας. Καλό καλοκαίρι.